Καλησπέρα και καλή βραδιά. Αμπατζετάριστα Export Stories, λοιπόν. Δεύτερο επεισόδιο. Μια πολύ όμορφη εκπομπή που έρχεται σε συνέχεια του προηγούμενου επεισοδίου. Δεν είναι μια εκπομπή τέχνης και λόγου, αλλά είναι μια εκπομπή γνώσης και συμμόρφωσης. Αγαπητέ Πάνο, ελπίζω να συμφωνείς. Τα λες πάρα πολύ ωραία. Είναι η συνέχεια της πρώτης εκπομπής. Στην πρώτη εκπομπή δεν μείναμε κάπου συγκεκριμένα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πήγαμε σε πιο γενικά πλαίσια, να θέσουμε έτσι περίπου ένα γενικότερο πλαίσιο το τι θα συζητήσουμε, τι θα λέμε, τι θέματα θα θίξουμε. Και τώρα πια, αφού βγάλαμε έτσι και την πρώτη κρυάδα από πάνω μας, τώρα είμαστε πιο έτοιμοι να πάμε ενδεχομένως να πάμε στα επιμέρους ζητήματα, που την επιμέλεια, να σε καρφώσω, την επιμέλεια την έχει ο Παναγιώτης. Οπότε θα έχουμε την ευχέρεια, μέχρι να έχουμε τους καλεσμένους μας, να συζητάμε πραγματάκια επί των εξαγωγών, όπου ο σκοπός είναι, όπως έχουμε πει, να μιλάμε χωρίς φόβο και χωρίς πάθος. Τι είναι οι εξαγωγές, τι μυστικά έχουν, τι λάθη κάνουμε, πού θα μας βοηθήσουν, πού δεν θα μας βοηθήσουν, πού θα μας κοστίσουν, τι θα μας τυχήσει, αλλά και τι μπορούμε να περιμένουμε από όλο αυτό. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Να υπενθυμίσουμε ότι είναι το μοναδικό business podcast αυτή τη στιγμή, vidcast, που σχετίζεται με τις εξαγωγές και το διεθνές εμπόριο. Ναι. Σίγουρα έχουμε να μοιραστούμε πάρα πολλές όμορφες ιστορίες, πολλές αστείες ιστορίες, και σίγουρα και γνωσιακά και εμπειρικά νομίζω θα συνεισφέρουμε αρκετά σε όλο αυτό το κομμάτι που λέγεται εξαγωγές και εξωστρέφεια. Έτσι. Γιατί εξωστρέφεια είναι μια λέξη που χρησιμοποιούν πάρα πολύ. Πολυσιακή λέξη, ναι, που θα ακούσουμε στις εξαγωγές. Έχει να κάνει με την εξωστρέφεια. Εξωστρέφεια παντού, την ακούμε και από τους κυβερνητικούς enterprise, τους κρατικούς ή μη κρατικούς πλέον. Ναι. Κρατικούς, αλλά η λέξη εξωστρέφεια παίζει παντού. Παίζει παντού, η αλήθεια είναι αυτή. Παίζει παντού. Και κάτω από εκεί βάζουν τα πάντα. Είναι πάρα πολύ λίγοι, όπως είπες και εσύ την προηγούμενη φορά, είναι πολύ λίγοι αυτοί που ξέρουν πραγματικά τι σημαίνει εξωστρέφεια, πρώτον. Και δεύτερον, που έχουν και τη στρατηγική και το πλάνο και τα εργαλεία που μπορούν να την υποστηρίξουν, φυσικά. Δυστυχώς, και ακριβώς πάνω στο κομμάτι αυτό που είπες, επειδή αυτή είναι η μοναδική εκπομπή vidcast, εκπομπή διαλόγου και γνώσης και μόρφωσης και επιμόρφωσης για τις εξαγωγές και μόνο, όχι, δεν έχουμε άποψη για άλλα πράγματα, αλλά εδώ μιλάμε για τις εξαγωγές. Το expertise το δικό μας είναι οι εξαγωγές. Γι' αυτό μιλάμε. Καθής εφού ετάχθη, και εμείς κοιτάμε να πάρουμε τα καλύτερα κομμάτια, γιατί αυτό κάνουμε καλά. Έτσι μας λένε. Το θέμα είναι ότι επειδή πουλάει, επειδή είναι trend, εξωστρέφεια που είπες λίγο πριν, επειδή δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι στον κλάδο, υπάρχει μια ανακύκλωση προσώπων που προσπαθούν όλοι να χωθούν εκεί μέσα. Και κάτω από την μαγική λέξη εξωστρέφεια, κοιτάνε να καλύψουν είτε δικές τους ελλείψεις, είτε να βρουν μια δικιά τους καινούρια ιδέα για να αποκτήσουν κάποια λεφτά ή να κάνουν κάποιο project, και το ίδιο βλέπουμε να συμβαίνει συνέχεια. Και παίρνω εγώ την ευθύνη των λεγόμενων μου σεμινάρια. Επιμορφώσεις με ανθρώπους που δεν έχουν πουλήσει ούτε χαρτοπετσέτα. Ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάνει εξαγωγή σε τίποτα. Ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να ήταν σε προϊόντα μαζικής παραγωγής, σε προϊόντα ή υπηρεσίες μόνο domestically focused, και έρχονται και μιλάνε σε εμάς, σε εσάς. Όχι μόνο μας μιλάνε, και μας υποδείχνουν. Ακριβώς. Ή μας εκπαιδεύουν ακόμα. Τέλος πάντων, αυτό θα είναι σίγουρα, όπως είπαμε και στην προηγούμενη φορά, θα είναι το θέμα της εκπαίδευσης, επειδή είναι ένα βασικό στοιχείο και ένα βασικό κομμάτι. Θα κάνουμε σίγουρα μια ξεχωριστή θεματική ενότητα που θα μιλάμε για την εκπαίδευση, τα σεμινάρια, τα εκπαιδευτικά προγράμματα κτλ. Αυτό θα αφιερώσουμε μια ξεχωριστή εκπομπή που θα είναι μόνο για αυτό. Και εκεί, γιατί πραγματικά είναι soft spot δικό μου, θα πρέπει να πούμε και εδώ στα παιδιά να βάλουν πολλές παύσεις και πολύ μοντάζ. Γιατί άνθρωπος είμαι και εγώ, πόσο μπορεί να σου ξεφύγει κάτι. Πώς να το κρατήσω. Σωστό. Γιατί είναι εξωφρενικό. Εντάξει, είναι εξωφρενικό σε κάποιες καταστάσεις. Δεν θα το συζητήσουμε τώρα. Επίσης, για να κουμπώσει όλο αυτό και σε περίπτωση που κάποιος δεν άκουσε την πρώτη εκπομπή, αλλά για να κουμπώσει και με τα λεγόμενά μας τα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα, να πούμε ότι είμαστε και οι δύο στελέχοι στις εξαγωγές. Ενεργά στελέχοι στις εξαγωγές. Ενεργά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να υποθεί. Ενεργά στελέχη. Κάνουμε εξαγωγές
μόνο εξαγωγές. Σωστά. Έχουμε εξαγωγική ιστορία και εξαγωγικό προφίλ. Σωστά. Το κόνσεπτ όλο είναι, εξωστρέφεια. Πάρα πολύ σωστά. Αλλά στην πράξη. Πολύ σωστά. Με στρατηγική, και πάνω σε αυτό νομίζω ταιριάζει πάρα πολύ αυτό που μας έχεις ετοιμάσει σήμερα για να συζητήσουμε, το οποίο είναι, Παναγιώτη. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να αναφέρουμε 5 facts για τις εξαγωγές. Ναι. 5 έτσι βασικά πράγματα και κάποια fun facts, ίσως και κάποια νούμερα έτσι, που μπορεί να έχουν κάποιο ενδιαφέρον για τις εξαγωγές. Ξεκινάμε με το πρώτο, το οποίο είναι ότι μια εταιρεία μπορεί να εξάγει όχι μόνο αγαθά, δηλαδή προϊόντα, αλλά και υπηρεσίες. Τι εννοούμε με αυτό? Αυτό εννοούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά concepts, για να είμαστε και σωστοί. Λοιπόν, τα οποία, όταν λέμε εξάγουν υπηρεσίες, τι κάνουν? Για παράδειγμα, μπορεί να είναι κάποια αλυσίδα η οποία κάνει franchise, ας πούμε στο εξωτερικό. Έτσι. Έχουμε πάρα πολλά τέτοιου είδους παραδείγματα. Αυτό που είναι, όταν μιλάμε για εξαγωγές, συνήθως περιοριζόμαστε κακώς, κατά τη γνώμη μου, περιοριζόμαστε στα προϊόντα. Είτε είναι food, είτε είναι non-food κτλ. Με μεγάλη έμφαση στο FMCG, το οποίο είναι και το δικό μας το κομμάτι. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει μια συγκέντρωση πιο πολύ στα αγαθά παρά στις υπηρεσίες. Αλλά είναι μεγάλο κομμάτι. Είναι μεγάλο κομμάτι, συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες. Απλά το δικό μου το λιθαράκι είναι ότι ίσως είναι πιο εύκολα μετρήσιμο, ίσως με ερωτηματικά αποδώσει ίσως λίγο πιο εύκολα, οπότε η υπηρεσία είναι και ένα πράγμα το οποίο είναι λίγο πιο vague στο μυαλό του κάθε ιδιοκτήτη, γιατί από εκεί ξεκινάνε. Το είπαμε και στο προηγούμενο, για αυτούς που δεν μας είδανε, έχει να κάνει με τον brand owner ή τον ιδιοκτήτη της εταιρείας, που αυτός θα σου δώσει, θα προσπαθήσει να μεταλαμπαδεύσει την αξία της εταιρείας, το vision που θέλει, το focus και το target. Αλλά η υπηρεσία ίσως είναι ένα λίγο πιο εξειδικευμένο, λίγο πιο vague, πιο γενικό. Ίσως γι' αυτό. Πάντως συμφωνώ απόλυτα ότι δεν είναι μόνο αγαθά. Πεδίο δόξης λαμπρό και όχι μόνο τα αγαθά αλλά και η υπηρεσία. Και βλέπουμε ότι υπάρχει και μια τάση αυξανόμενη να κινούνται προς τις υπηρεσίες και αρκετές μεγάλες ελληνικές εταιρείες. Είναι κάτι το οποίο το αναμοχλεύουν. Και υπάρχουν αρκετά concepts και με success stories, έτσι. Δηλαδή υπάρχουν περιπτώσεις που τα έχουν πάει περίφημα στις αγορές του εξωτερικού. Ίσως κάποια στιγμή, σε κάποιες επόμενες εκπομπές, να έχουμε κάποιους συναδέλφους που θα μας παρουσιάσουν τα concept αυτά και θα μάθουμε κι εμείς περισσότερα όσον αφορά τις υπηρεσίες. Όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, δεν τα ξέρουμε όλα. Βέβαια. Learning process, never ending. Θα μας πούνε οι καλεσμένοι μας, οι οποίοι θα είναι στελέχοι του χώρου των εξαγωγών, εμένουμε στις εξαγωγές, όπου θα μας δώσει το δικό τους το point of view, που πετύχανε, που αποτύχανε, και σίγουρα και εμείς έχουμε να μάθουμε πολλά από αυτούς, ειδικά σε πράγματα που δεν έχουμε βάλει τα χέρια. Σίγουρα. Νομίζω αυτό το σημείο καλό είναι να περάσουμε στο δεύτερο κομμάτι, στο δεύτερο fact, ας το πούμε, για τις εξαγωγές, που νομίζω θα μας έχει στιγματίσει, που το ακούμε συνέχεια, που το συζητάμε τέλος πάντων συνέχεια κτλ. Οι εξαγωγές είναι μαραθώνιος και δεν είναι sprint. Περίμενα να ακούσω που θα το πας. Ναι. Νομίζω ότι είναι μια φράση που οριακά μπορεί κάποιος να πει ότι είναι τετριμένη, ότι αποτελεί στερεότυπο, ωστόσο είναι μια βασική και γενική αλήθεια. Οι εξαγωγές δεν είναι ποτέ μαραθώνιος, είναι μαραθώνιος, δεν είναι ποτέ sprint. Πες μας λίγο την άποψή σου γι' αυτό. Βαθύς αναστεναγμός, γιατί μπορεί να ακούγεται κλισέ, εμείς που το ξέρουμε και το κάνουμε, και οι συνάδελφοι εκεί έξω που το κάνουν, ξέρουν θέλει χρόνο. Θέλει επένδυση, θέλει επικοινωνία, θέλει παρουσία, θέλει προετοιμασία, θέλει consistency, θέλει reliability, resilience. Απλά έρχονται διάφοροι project owners, γιατί μπορεί να είναι απλά κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι, όπως είχα πει στο προηγούμενο για άλλους εξυπηρετιστές, μπορεί να είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι του χώρου ή ήρθανε βαλτοί φορετοί από πάνω και να σου ζητάνε αποτελέσματα σε 1 μήνα, 2 μήνες. Έχω βρεθεί εγώ προσωπικά να κάνω
30-60-90 project παρουσίαση και να το πάρουν, εγώ να είμαι απόλυτα επαγγελματίας, to the spot, στο τι πρέπει να γίνει, να τους ανοίξω τα μάτια με λίγα λόγια, και αυτοί το εξέλαβαν ως προσπάθεια δική μου να κερδίσω χρόνο και ότι δεν θα είμαι efficient αρκετά και ότι άμα θέλεις μπορεί να το κάνεις πιο γρήγορα και το παίζεις πολύ αμυντικά. Παιδιά, όχι. Δεν είσαι εσύ ο πρώτος που σκέφτηκες να ξεκινήσεις να κάνεις εξαγωγές. Δεν ανακάλυψες στην Αμερική. Είναι τόσες εταιρείες, άρα θα πρέπει με κάποιο τρόπο να ξεχωρίσεις. Σε ένα μεγάλο κομμάτι του FMCG, ειδικά στα canned products, canned food, που έχω βάλει τα χέρια μου βαθιά εκεί, ένας κύκλος πώλησης είναι 10 μήνες. Να ξεκινήσει ο κύκλος, δηλαδή έχω κάνει επικοινωνίες, στο 10 μήνο, υπολογίζω αν όλα πάνε καλά, ότι θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία με γευστικά και να συζητάμε πραγματικά που πάει το project. Άρα θα έλεγες, σωστά. Άρα θα έλεγες ότι αν ξεκινήσουμε, εάν χωρίζαμε το project σε διάφορα stages. Ωραία. Άρα από τον αρχικό στρατηγικό σχεδιασμό. Ωραία λέξη. Άρα από τον αρχικό στρατηγικό σχεδιασμό μέχρι και την υλοποίηση, όπου υλοποίηση κύκλος πώλησης. Ένας μέσος όρος σε μήνες, πόσο θεωρείς ότι είναι? Κοίτα, έχει να κάνει το industry, γιατί και εμείς έχουμε πει δεν είμαστε ξερόλες ούτε μωρόλες και εμείς το προσπαθούμε, το δουλεύουμε. Το 12 μήνα θα το βλέπα εύκολα εγώ σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή για να κάνεις establish ένα καινούριο brand, καλά, στο PL ίσως είναι πιο γρήγορο γιατί θα τρέχει έτοιμο αν μπορείς να το τρέξεις. Είσαι για πλάκα στο 18 μήνο. Για πλάκα. Παραδείγματος χάρη, είναι κάποια προϊόντα τα οποία θέλει ο φανταστικός project owner που μας έχει εμπιστευτεί και μας λέει: παιδιά, εγώ θέλω να μπω σε mainstream supermarket. Αυτό που δεν ξέρουν και ίσως δεν θέλουν να μάθουν ή το μαθαίνουν μετά σαν έκπληξη και τους αρέσει, είναι ότι τα περισσότερα supermarket έχουν συγκεκριμένα slot. Δεν πήγε ο Παναγιώτης Οδυσσιάδης και λέει: παιδιά, θέλω να βάλω αυτό. Πού ήσουν τόσο καιρό χαμένος, να το βάλουμε. Θα έχει Φεβρουάριο, Οκτώβρη. Άμα θες. Και με το που θα μπεις εκεί μετά θα πάρεις μετά και ένα εξαμηνάκι. Σωστά. Για να το κάνεις. Αυτό δεν έχει να κάνει με δικές σου δυνάμεις, με δικό σου effort. Είναι καθαρά εξωγενείς παράγοντες. Έτσι δουλεύει η αγορά. Έτσι μπορείς να το τρέξεις εσύ. Όλα τα άλλα που ακούω, γιατί έχω ακούσει και άλλα πραγματάκια, αυτό λοιπόν που έχουμε συναντήσει, εγώ έχω συναντήσει και είμαι σίγουρος και εσύ, είναι άνθρωποι οι οποίοι θα πουλήσουν ότι εγώ μπορώ να στο φέρω στο τρίμηνο. Εξωφρενικό νούμερο, δεν υπάρχει. Το τρίμηνο δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση. Θα στο φέρω, σου λέει, στο τρίμηνο, δεν έρχεται στο τρίμηνο, και μετά το backup plan είναι ένα, ξέρεις, έχει δυσκολίες η αγορά και το έχουμε, και μετά είναι buying time κατάσταση. Και μετά έχεις εσύ να ισορροπήσεις το τι επαγγελματίας εξαγωγών θες να είσαι. Θες να είσαι αυτός που θα κάνεις το stand το δικό σου και θα πεις ότι τα δικά μου τα facts είναι αυτά, η ανάλυση που έχω κάνει είναι αυτή και το timeline είναι αυτό. Ή είσαι αυτός που θες να πάρεις easy money, να λες να γίνεις brown nose που λένε οι Αμερικάνοι φίλοι μας. Τι θέλεις να κάνεις? Θες να είσαι ευχάριστος και να κερδίσεις χρόνο? Και αυτό δουλεύει στην αγορά. Μακροπρόθεσμα όχι. Υπάρχει χώρος για όλους. Για όλους τους τύπους, να το πούμε έτσι. Εμείς στις εξαγωγές είμαστε πολυσυλλεκτικοί. Δεν έχουμε. Και πολυμετοχικοί, όπως έλεγε κάποιος. Και πολυμετοχικοί. Ναι. Αλλά το συναντάμε. Θέλει χρόνο, θέλει πολλά πραγματάκια. Αφοσίωση, πλάνο, ναι. εργαλεία. Και 1000 φορές να μην πάρω ένα project. 1000 φορές να μην μου εμπιστευτούν το ένα προϊόν, ένα οτιδήποτε. Γιατί εγώ θα έχω πει την αλήθεια. Γιατί ο χώρος εξαγωγών, όπως ξαναείπαμε και θα ξαναπούμε για πιο μετά, είναι μικρός. Ο χώρος εξαγωγών αποτελείται από συγκεκριμένες φάτσες, συγκεκριμένους ανθρώπους, δύσκολα να ανανεώνονται, μεγάλο κενό στην εισρωή νέων στελεχών. Τα περισσότερα νέα στελέχη εξαγωγών που ξεκινάνε junior ξεκινάνε γιατί οι ιδιοκτήτες εταιριών θέλουν να μην πληρώσουν τα λεφτά που ζητάει ένας που κάνει εξαγωγές. Αυτό κι αν είναι θέμα. Και νομίζω ότι και αυτό. Είναι standalone αυτό το θέμα. Μια θεματική ενότητα μόνο για αυτό που μόλις ανέφερες. Νομίζω του αξίζει. Μα νομίζω το έχεις και εσύ πάνω. Ότι... Ναι, είναι μια γενική αλήθεια. Και δεν μπορεί να κάνουμε. Δεν μπορεί να του πει το άλλο τι θα κάνει, ό,τι θέλεις. Απλά εμένα, να έχουμε ειλικρίνεια πάνω σε αυτό που σου έλεγα,
θα σου δώσω τα δεδομένα μου, την ανάλυση μου, Ναι. αλλά να κοροϊδευόμαστε γιατί θα βρεθούμε. Και όπως είμαι σίγουρος και εσύ το έχεις δει, αύριο μεθαύριο θα είμαστε στους ίδιους χώρους. Σωστό. Θα γυρίσω όμως εγώ, χωρίς μισή κακία, να γυρίσω να σου πω πώς πήγε το project τελικά. Ενώ ξέρω ότι θα έχει πατώσει το project, θα σε ρωτήσω. Γιατί καλά να πάθεις. Το φθηνό το κρέας το τρώνει σκύλι, μου έλεγε εμένα ένας μηχανικός αυτοκινήτων. Αν του έλεγα να γλιτώσουμε, και μου έλεγε ότι γλιτώσεις τώρα, θα το πληρώσεις διπλό μετά. Σωστό. Είναι αντίστοιχα και με τα project που τρέχουμε και εμείς. Όταν δεν θέλεις να έχεις την προετοιμασία που πρέπει για ένα σούπερ μάρκετ που θα θες να χτυπήσει την πόρτα, το σούπερ μάρκετ είναι ο πιο δύσκολος παίκτης. Θα χάσεις το slot, θα γίνεις και ρεζίλη και θα πρέπει να ξαναεπενδύσεις ένα 12μηνο πάλι πίσω. Οπότε ποιος έχει πληρώσει περισσότερα, εγώ που σου κοστολόγησα με το χ συν 2 ή εσύ που πήρες απλά τον χ συν 1 και τώρα κλαις? Πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Πάρα πολύ σωστά. Νομίζω ότι το έχεις βάλει σε μια πολύ πραγματική βάση. Νομίζω αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή είναι η κακή πραγματικότητα, ας το πούμε έτσι, γιατί από λάθος σχεδιασμούς και λάθος πρόσωπα. Εντάξει. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Το τρίτο κομμάτι που νομίζω ότι έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον για όλους μας και νομίζω ότι και αυτό το συναντάμε πάρα πολύ συχνά, τουλάχιστον εγώ το είχα σε μια πολύ πρόσφατη συζήτηση που έτυχε να βρεθώ σε ένα τραπέζι, είναι το εξής, ότι αφού στην Ελλάδα είμαι νούμερο 1 ή αν δεν είμαι νούμερο 1, αφού στην Ελλάδα έχω εδραιωθεί, μπορεί να σκεφτεί ένας brand owner ή ένας ιδιοκτήτης μιας εταιρείας κτλ. Αφού στην Ελλάδα έχω εδραιωθεί και είμαι μεγάλος και είμαι, ξέρω εγώ, στις τάδε αλυσίδες και είμαι στα τάδε σημεία γιατί δεν μπορώ να κάνω το ίδιο στο εξωτερικό? Επομένως, ποια είναι η αλήθεια μέσα από αυτό? Ότι ακόμα κι αν μια εταιρεία έχει εδραιωθεί στην εσωτερική αγορά, όπως λέμε για την Ελλάδα, δεν του διασφαλίζει ότι θα γίνει ακριβώς το ίδιο και θα είναι το ίδιο επιτυχημένος στο εξωτερικό, στις αγορές του εξωτερικού. Διότι άλλο Ελλάδα, άλλο εξωτερικό. Καμία σχέση. Εδώ και επίσης στις αγορές του εξωτερικού, χώρα με χώρα Μπράβο. και αγοραστή με αγοραστή, κανάλι με κανάλι, έχει τεράστιες διαφορές. Γι' αυτό μιλάμε πάρα πολλές φορές και υπογραμμίζουμε το πόσο σημαντικό είναι το customization. Είτε αυτό αφορά την στρατηγική, είτε αφορά την εμπορική πολιτική, πάρα πολλά πράγματα. Δεν μπορείς να πεις ότι έχω ένα manual, Και πάω. το συγκεκριμένο manual μου πήγε καταπληκτικά στην Ελλάδα, ακριβώς τα ίδια βήματα θα κάνω και στο εξωτερικό. Δεν γίνεται αυτό. Αν πήγαινε, τι με θες εμένα, θα πει κάποιος. Αλλά εγώ θέλω να γυρίσω λίγο πίσω σε αυτό που είπες, ότι βρέθηκε σε μια τέτοια κουβέντα. Πολύ αυθόρμητα, γιατί και εγώ είμαι και αυθόρμητος άνθρωπος. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα, ή σε αντίστοιχες περιπτώσεις που έχω βρεθεί σε τραπέζια ιδιοκτητών εταιριών, που η κουβέντα ξεκινάει, μα εδώ κοίτα τι καλά που το έχω κάνει, θα το κάνω και αλλού. Ναι. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Γιατί αυτό το πράγμα δεν μπορεί να δουλέψει. Πάνω σε αυτό που είπες πριν, σχετικά με το αφού το κάνω καλά εδώ, γιατί να μην το κάνω και στο εξωτερικό. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα είναι το καλησπέρα και καλή βραδιά. Γιατί σίγουρα άμα ξεκινήσεις έτσι, η βραδιά θα είναι μεγάλη και ίσως να μπορεί να χρειαστεί και αρκετό αλκοόλ για να σβήσεις τις πίκρες και τους καημούς. 100%. Αν ήταν εύκολο και δούλευε, τι με θέλει σε μένα, πήγε να κατακτήσει τον κόσμο. Και το ακόμα για μένα ακόμα πιο δύσκολο να καταλάβουν, γιατί αυτό που λες εσύ για εμάς, για τους ανθρώπους που μας ζουν που κάνουν εξαγωγές, είναι εκ το ουκάνευ. Εννοείται ότι δεν μπορεί να δουλέψει, είναι άλλη αγορά. Ακόμα πιο δύσκολο είναι ότι αν κάτι δουλέψει, που εσύ τα ξέρεις είναι τα λιμέρια σου, αν κάτι δουλέψει στην Αυστρία, δεν σημαίνει θα δουλέψει η Γερμανία. Επειδή είναι δίπλα. Δεν σημαίνει θα δουλέψει το Βέλγιο. Άλλη στρατηγική, άλλη στόχευση, άλλα δυνατά σημεία. Άλλο κοινό, άλλες αγορές, άλλες ανάγκες. Τελείως διαφορετικά. Yeah. Η Ελλάδα, η ρίστο εμπαρόδο να πούμε ότι είναι μια πολύ ιδιαίτερη αγορά. Είναι δύσκολη αγορά με όρους και νόμους οι οποίοι δεν συναντώνται συχνά. Στα κεντρική και βόρεια Ευρώπη είναι πολύ πιο αυστηρά και επαγγελματικά τα πλαίσια. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε αυτό το ανατολίτικο του δώσω μου όσα περισσότερα μπορώ να πάρω, να δώσω λιγότερα, να αυξήσω πολύ χωρίς να δώσω λεφτά. Είναι λίγο μια περίεργη κατάσταση, αλλά είναι πάρα πολύ λάθος. Όποιος brand owner, ιδιοκτήτης εταιρείας, το σκεφτεί έστω και λίγο,
να κουνήσει λίγο το κεφάλι του γρήγορα, να του φύγει αυτή η σκέψη και να μην την ξαναπάρει ποτέ. Κάθε ένα πράγμα που θέλουμε να απευθυνθούμε σε κάθε μία αγορά είναι μοναδική. Μοναδική. Άλλη ανάλυση, άλλα δεδομένα, άλλοι άνθρωποι. Είναι μοναδικό. Άμα πας με τα ίδια δεδομένα, η Κορέα, επειδή έχω πάει, η Κορέα είναι μια μισή ώρα πτήση με την Ιαπωνία. Τι με την ίδιο. Άλλος κόσμος. Άλλος κόσμος. Η ελληνική αγορά με την τουρκική. Άλλος πλανήτης. Ισχύει, όσες ομοιότητες και να υπάρχουν σε κάποια άλλα σημεία, εννοείται. Κάθε αγορά έχει τις ιδιαιτερότητες της. Πάντως σου έκανες άριστα που το έθεσες, γιατί είναι ένα misconception πολύ συχνό. Σου λέει: εγώ πέτυχα στην Αλβανία, ας μπω και η Βουλγαρία, και ποια είναι δίπλα στη Βουλγαρία, η Ρουμανία. Ωραία. Ας ανέβω λίγο πάνω, πάω και η Ουγγαρία. Και ξαφνικά έχεις μια. Πώς να την πούμε, μια flat, να την πούμε έτσι. Ναι, μια flat στρατηγική και μια flat εμπορική πολιτική και ένα πλάνο κτλ. Που σου λέει: δούλεψε σε μια χώρα στα Βαλκάνια. Θα πάρω όλα τα Βαλκάνια, και αφού δούλεψε και στα Βαλκάνια, πάμε και λίγο στο ανατολικό κομμάτι της Ευρώπης. Και τι κρύβεται πάνω σε αυτό, ρε εσύ Παναγιώτη, είναι ότι πάνε και σου λέει: θα πετύχει και εκεί, θα πετύχει και εκεί, θα πετύχει και εκεί. Πόσα θα πάρω από εκεί? Δεν θα πάρω. Παιδιά, φυλάω σταυρό, το έχω δει με τα μάτια μου. Πόσα εκατομμύρια έχει? 90. Δεν θα πάρω το 10%. Θα το πάρω. Και το γράφουν. Και λες, Παναγία μου, ναι. Έτσι είναι. Επειδή είναι μεγάλες θα πάρεις το 10%. Ποιος είσαι εσύ? Κι όμως, πάνω σε αυτά τα νούμερα υπάρχουν ιδιοκτήτες εταιριών πολυεκατομμυρίων που πάνε και σου λέει: υπολογίζω το budget μου θα είναι τόσο. Γιατί? Δεν θα είναι. Πού το εδράζεις αυτό? Πιστεύω εκεί θα είναι. Πόσες αλυσίδες έχει η χώρα αυτή? Έχει, ξέρω εγώ, τόσες αλυσίδες. Ωραία. Πόσα σημεία κάθε αλυσίδα? Ναι. 1000 η μία, 1500 η άλλη, 800, 600. Κάνεις μια σούμα, λες: OK, πάμε ποσοστία. Εντάξει, είναι πολλά. Και αυτά τα πολλά μας οδηγούν μοιραία στο τέταρτο fact για τις εξαγωγές, το οποίο λέει το εξής: ότι οι εξαγωγές, εκτός από πολύτιμο εργαλείο που είπες στην προηγούμενη εκπομπή, είναι μέρος νοοτροπίας, κουλτούρας, παιδείας και στρατηγικής. Εάν στο DNA μιας εταιρείας δεν υπάρχει η προδιάθεση στο να εντάξει τις εξαγωγές στην κουλτούρα της, στην ευρύτερη κουλτούρα, και στον τρόπο σκέψης και δράσης μεταξύ των τμήματων κτλ., επικοινωνίας και στρατηγικής, δεν υπάρχει περίπτωση να προχωρήσει. Αυτά είναι πολύ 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 βασικά κομμάτια για να μπορέσει και να κάνει το σωστό σχεδιασμό και να κάνει την όποια ανάπτυξη μπορεί να γίνει κτλ. Και επίσης να μην ξεχνάμε ποτέ ότι οι εξαγωγές δεν είναι ένας άνθρωπος. Έτσι. Οι εξαγωγές είναι μία ομάδα. Προσυπογράφω απόλυτα. Μία επισήμανση πάνω σε αυτά που είπες, γιατί με βρίσκουν καθόλου σύμφωνο. Στους ανθρώπους που θα μας δούνε ή θα μας ακούσουν. Επειδή χρησιμοποίησες ωραίες λέξεις και μπορεί εύκολα ο άλλος να μπει σε άμυνα και να πει: άσε μας ρε φιλαράκι τώρα, να πούμε. Εμείς εδώ μιλάμε για στρατηγικές εξαγωγές. Δηλαδή, έχω πλάνο και πάω να βγάλω το προϊόν μου ή την υπηρεσία μου έξω από τα σύνορα με συνέπεια και πάω να αναπτύξω ένα κύκλο εργασιών. Να επενδύσω για να χτίσω, έτσι. Θα το πληρώσω για να το πάρω την αγορά. Δεν ισχύουν αυτά που είπες εσύ σε εταιρείες που σου λέει: έλα μωρέ, βρήκα έναν Πολωνό και το πούλησα. Αυτό δεν είναι εξαγωγές. Ή με πήρανε τηλέφωνο από τη Γαλλία και έδωσα ένα φορτηγό. Με πήρε ένας από τη Ζουαζιλάνδη. Αυτό δεν είναι καν εξαγωγές. Αυτό είναι εξυπηρέτηση αναγκών. Φωτοβολίδα. Φωτοβολίδα. Ήρθε ένας, είχε κάποιες ανάγκες, μπορώ να τους εξυπηρετήσω, τους έδωσα. Αυτό δεν είναι καν εξαγωγές και αυτό δεν έχει κανένα στρατηγικό πλάνο. Αυτό δεν έχει μέλλον. Γιατί έτσι όπως πήρε εμένα τηλέφωνο, θα πάρει αύριο με εσένα και δεν υπάρχει σχέση σε αυτό το κομμάτι. Μόνο αυτό ήθελα να διευκρινίσω. Γιατί συμφωνώ απόλυτα σε ό,τι είπες. Δηλαδή, επειδή κάποιοι μπορεί να πούνε: ελά, ρε φιλαράκι. Το ακούω και το ελά, ρε φιλαράκι, αλλά εδώ πάμε για εξαγωγές για κάπου που δεν θα μπορούσε να πουλήσει το προϊόν και πάμε να κάνουμε στρατηγική επικοινωνίας outgoing καμπάνια. Όχι incoming, το κάνει και ο παππούς στο χωριό. Σωστό. Και επειδή είχαμε και μια συζήτηση για τα χωριά την προηγούμενη φορά. Έτσι. Πολύ σωστό. Λοιπόν, νομίζω ταιριάζει πάρα πολύ. Και νομίζω ότι σε αυτό το σημείο θα είναι πάρα πολύ καλό να δώσουμε και ένα νούμερο. Mm-hmm. Να πούμε για το επόμενο fact δηλαδή. Και μιας και η Ελλάδα είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Σωστό το. Έτσι.
Να πούμε λίγο για τις εξαγωγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης versus τις εισαγωγές. Άρα exports versus imports. Και εδώ έτσι να δώσουμε ένα νούμερο. Οι εξαγωγές σε όλα τα προϊόντα, τώρα μιλάμε όλες τις κατηγορίες, έτσι, της Ευρώπης είναι περίπου 243 με 245 εκατομμύρια versus 230 ή 231 που είναι οι εισαγωγές. Βλέπουμε δηλαδή ότι η Ευρώπη εξάγει γενικά και προϊόντα και υπηρεσίες, τρόφιμο, μη τρόφιμο κτλ. Νομίζω ότι έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και τα free trade agreements, τα καινούργια τα οποία έχουν γίνει. Και αυτό είναι ένα κομμάτι που πρέπει να κάνουμε μια ξεχωριστή εκπομπή, θεματική ενότητα για τα free trade agreements και πόσο σημαντικά είναι για τις. Έτσι, όπως και οι διακρατικές και διάφορα τέτοια κομμάτια που βοηθούν. Ειδικά και σε προϊόντα τα οποία έχουν να κάνουν ζωική προέλευση, που εκεί δεν πουλάς όπου θες εσύ. Πρέπει να υπάρχει διακρατική συμφωνία. Βεβαίως. Πρέπει να έχει εγκριθεί η χώρα σου, ο τρόπος φαγής, 1002 πράγματα. Αλλιώς δεν πουλάς. Βεβαίως. Δεν πάει να έχεις το καλύτερότερο και το πιο φθηνό προϊόν. Βεβαίως. Υπάρχουν πολλοί περιορισμοί και όλα αυτά βασίζονται και σε διακρατικές και στα free trade agreements, σε εμπορικές συμφωνίες κτλ. Μεταξύ κρατών ή μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλων κρατών, όπως για παράδειγμα τελευταία η Mercosur, έτσι. Mercosur, μεγάλη κουβέντα. Μεγάλη κουβέντα για αυτή. Νομίζω κάποια τέτοια κομμάτια πρέπει να τα κάνουμε ζωή να έχουμε, χρόνο να έχουμε. Θα τα πιάσουμε ένα-ένα, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι και τα facts που μας έθεσες και αυτά που τώρα βγαίνουν σε κουβέντα είναι πραγματικά standalone θεματάκια που μπορείς να τα τραβήξεις για ώρες να συζητάς, γιατί είναι πραγματικά πολύπλοκα. Σε αντιδιαστολή με ό,τι μπορεί να νομίζει κάποιος ότι έλα μόρα να πούμε 2-3. Εμείς από αυτές τις 2-3 κουβέντες βγάζουμε δεδομένα, αποτελέσματα και προσπαθούμε να χαράξουμε μια πορεία. Βέβαια. Γιατί αλλιώς θα φας τείχο, δεν υπάρχει περίπτωση. Άμα δεν προσπαθήσεις να δεις τι κρύβεται πίσω από τα νούμερα ή από τα trends, σε ποια κανάλια να κινηθείς. Οπότε και εμείς αυτά που λέμε, που συζητάμε εδώ και για τους μελλοντικούς ή νυν συναδέλφους, είναι ότι μπορεί να φαίνεται επιφανειακά κάτι πιο light, μια κουβέντα, εντάξει, νουμεράκια, καλή κουβέντα να κάνουμε. Όλο αυτό είναι η μαγιά για να μπορέσεις να κάνεις την ανάλυση που πρέπει να έχεις από πίσω, για να μπορέσουμε αύριο μεθαύριο να έχουμε ένα επιτυχημένο εξαγώγημο project. Συμφωνώ μαζί σου 100%. Και εδώ να δώσουμε και ένα fun fact, γιατί είπες μια πολύ ωραία λέξη κλειδί, το trend. Παίρνοντας λοιπόν τη λέξη trend, να πούμε και να δώσουμε και το fun fact, ότι η Ελλάδα δεν ακολουθεί το trend της Ευρώπης, διότι εμάς το εμπορικό μας ισοζύγιο εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι αρνητικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έκπληξη. Προς μεγάλη έκπληξη. Αυτό σημαίνει λοιπόν πρακτικά ότι οι εξαγωγές μας είναι πιο λίγες από τις εισαγωγές μας. Ποιος σας το έλεγε? Έλατε. Προς μεγάλη μας έκπληξη λοιπόν. Παρόλα αυτά, να πούμε ότι η Ελλάδα εξάγει προϊόντα πάρα πολλά, έτσι. Και δεν είναι μόνο φέτα, λάδι κτλ. Εξάγουμε προϊόντα τα οποία πραγματικά θα μας προκαλούν μεγάλη έκπληξη και θαυμασμό, και θεωρώ ότι πολλοί από εμάς ή πολλοί από αυτούς που μας ακούνε και μας βλέπουν δεν γνωρίζανε καν ότι εξάγουμε. Όπως, για παράδειγμα, είναι προϊόντα αμυντικής βιομηχανίας. Ναι. Το οποίο και εξειδικευμένα προϊόντα, τα οποία και εγώ πολύ πρόσφατα έμαθα ότι εξάγουμε, δεν το ήξερα. Να δώσω τον οβολό μου για αυτό, για ένα τέτοιο industry που μέχρι να εμπλακώ δεν είχα ιδέα. Εκπαιδευτικό βιβλίο ξένων γλωσσών. Ελληνικό industry, πάνω από το 60% εξαγωγικό, με κύκλους εργασιών άνω των 40 εκατομμύριων ευρώ. Πολύ ενδιαφέρον. Από το πουθενά. Από το πουθενά για μας, για τους ανθρώπους. Ναι, προφανώς. Υπάρχουν ευκαιρίες και υπάρχουν εξαγωγικά πέραν του FMCG που είναι τρόφιμο. Μπορούμε, απλά το FMCG ακούγεται λίγο περισσότερο ή το τρόφιμο ακούγεται λίγο περισσότερο. Υπάρχουν project τα οποία άμα κάποιος τους δείξει αγάπη και προδέρμ, δεν είναι διαφήμιση, στο οργή έχουν εξαγωγικό potential. Ισχύει. Νομίζω ότι καλύψαμε τα 5 πρώτα τουλάχιστον, γιατί θα ακολουθήσουν και άλλα facts, όχι μόνο fun facts, αλλά και με νούμερα πάλι και λίγο πιο συγκεκριμένα και λίγο πιο, πώς το λένε, θα το πάμε και λίγο segment oriented, δηλαδή θα πιάσουμε διάφορες κατηγορίες να πούμε, αλλά νομίζω ότι... Και επειδή ρολάρει πάρα πολύ ευχάριστα η κουβέντα και βγαίνει αβίαστα, γιατί πραγματικά μπορεί να είμαστε αμπατζετάριστοι, αλλά δεν είμαστε αδιάβαστοι. Σωστό.
ερχόμαστε χωρίς προετοιμασία για να είμαστε αληθινοί, αλλά ένα μικρό homework το έχουμε κάνει. Το θέμα είναι ότι θα πάρουμε και feedback από τους ανθρώπους που θα μας δουν και θα μας ακούσουν, και ό,τι χρειάζεται να επανέλθουμε, να το εξετάσουμε, να δούμε με λεπτομέρειες, να δούμε νουμέρικα, να δούμε facts, με χαρά. Εδώ είμαστε, να ψάξεις να βρεις τα facts εσύ για να μπορέσουμε να το κάνουμε. Ψάχνουμε και δύο, κρίμα. Εννοείται, μην κάνουμε διπλή Σε ευχαριστώ και για το δεύτερο επεισόδιο. Και εγώ σε ευχαριστώ. Ρολάρε πάρα πολύ ωραία. Νομίζω είπαμε πολύ ευχάριστα πραγματάκια. Όσο πιο συμπτυγμένα μπορούσαμε. Compact. Θα πάμε compact, ναι. Ναι, για να μην βαρεθείτε κι εσείς. Σωστά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους μας είδαν και μας άκουσαν. Στο επανακούει. Ναι, γιατί το επόμενο επεισόδιο θα είναι ακόμα πιο καλό. Stay tuned.